φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι αυτό το χειροκρότημα. Μπορείτε να φανταστείτε. Ειδικά στην πρεμιέρα. Διότι στην πρεμιέρα πάντα ένα άγχος παραπάνω το έχουμε, όλο κάποιο λαθάκι θα γίνει, όλο κάτι στραβά θα πάει, όλο κάτι συμβαίνει. Είναι πρεμιέρα, έτσι. Λοιπόν, στην πρεμιέρα το χειροκρότημα σου δίνει θάρρος. Γιατί εμείς που έχουμε κοινό στο στούντιο, που βλέπουμε τον κόσμο κατά πρόσωπο, νιώθουμε άλλη ζεστασιά. Τι εννοώ? Παλιότερα στις εκπομπές δεν ερχόμουν σε άμεση επαφή, έβλεπα μία κάμερα, εκείνη την ώρα κοιτάς την κάμερα, δεν φαντάζεσαι ότι σε παρακολουθεί τόσος κόσμος από το σπίτι, τι το σκέφτεσαι. Όταν όμως έχεις τον κόσμο να σε κοιτάει στα μάτια και να σου χαμογελάει ή να δείχνει ότι σε αγαπάει, όλο αυτό σου δίνει μεγάλη δύναμη και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σήμερα την εκπομπή μας με ένα πρόσωπο το οποίο έχει παίξει ένα ρόλο πολύ σημαντικό στην δική μου ζωή, στην καριέρα μου αν θέλετε. Γιατί ήρθε καλεσμένη στην εκπομπή μου την προηγούμενη, τη μεσημεριανή, πριν ξεκινήσω το Αξίζει να το δεις, και αν και ήξερα τι ήθελα να κάνω, μετά από τη συνέντευξή της ήμουν απολύτως βέβαιη. Η εξομολόγησή της με συγκλώνησε, με συντάραξε. Και η αλήθεια είναι ότι μιλούσαμε κάποιες φορές στο τηλέφωνο, αλλά είχα χρόνια να τη δω. 2,5-3 χρόνια, κάπου τόσο. Έτσι λοιπόν, βρεθήκαμε στο τέλος του καλοκαιριού, αφού τηλεφωνηθήκαμε, για να κουβεντιάσουμε για αυτήν εδώ την εκπομπή. Είχα πάει εγώ στο σπίτι, την περίμενα, κατέβηκα κάτω να την προϋπαντήσω και βγήκε από το αυτοκίνητο. Έκανα 3-4 λεπτά να συνέλθω από την έκπληξη. Έμεινα έτσι, με το στόμα ανοιχτό. Δεν σας λέω τίποτα. Άλλη. Άλλος άνθρωπος. Καλά, βεβαίως είναι η εμφάνιση εντελώς διαφορετική, αλλά δεν είναι αυτό το πρώτο που σου κάνει εντύπωση. Διότι όταν ένας άνθρωπος αλλάζει αρκετά, ξαναγεννιέται, σημαίνει ότι έχει αλλάξει μέσα του πρώτα. Για να αλλάξει το έξω σου πρέπει να αλλάξει πρώτα το μέσα σου. Να γίνεις καλά, να γιατρευτείς, να είσαι δυνατός, να βρεις το χαμόγελό σου, να βρεις τη δύναμη, την αγάπη, τη διάθεση για ζωή. Και τη βρήκε και τα κατάφερε. Και ξεκινάει από την αρχή, κάνει καινούργια αρχή η Άτζη Σαμίου. Θυμάστε καθόλου όταν είχε έρθει στη μεσημεριανή εκπομπή και είχε εξομολογηθεί, δείτε λίγο τις εικόνες, είχε εξομολογηθεί το προσωπικό της δράμα, τις δυσκολίες που περνούσε όταν το παιδί της, ο γιος της, είχε μπλέξει με τα ναρκωτικά. Ξέρετε, ήθελε πολύ δύναμη εκείνη η εξομολόγηση. Ειδικά όταν είσαι επώνυμος, να βγεις δημόσια, όταν είσαι μια στάρ. Και να εξομολογηθείς δημόσια το πρόβλημά σου, κάτι το οποίο για πολύ καιρό έκρυβε με κάθε τρόπο, να μιλήσει για το επτασφράγιστο μυστικό της, αυτό που την πονούσε και που είχε αρχίσει να βγαίνει στη δημοσιότητα και να την βασανίζει ακόμη περισσότερο, θέλει κότσια. Είναι απόφαση μεγάλη. Θα σου κάνει καλό? Δηλαδή θα κάνει καλό στο παιδί σου αυτή η κατάσταση? Αυτό το δημόσιο στοίχημα θα λειτουργήσει καλά για το πρόβλημα του παιδιού σου ή κακά? Σώθηκε ο γιος της από τα ναρκωτικά? Θα το δούμε στη συνέχεια. Όπως επίσης θα δούμε πώς τα κατάφερε. Είχε πάρει 32 κιλά μέσα σε 6 μήνες. Η γυναίκα, εκτός από την
εκτός από το εσωτερικό της δράμα, είχε παραμορφωθεί και εξωτερικά. Όλο αυτό έβγαινε στα πάντα στη ζωή της, ο πόνος της. Πώς τα κατάφερε? Γιατί αν τα κατάφερε εκείνη, μπορείτε κι εσείς. Ο καθένας από εσάς μπορεί. Είναι ένας άνθρωπος, σαν και εσάς. Ένας άνθρωπος που πόνεσε, που βασανίστηκε. Και τα κατάφερε. Άρα, μπορείτε κι εσείς. Θα ήθελα πριν την καλέσω κοντά μας να δούμε ένα βίντεο με τα όσα μας είχε πει τότε. Να θυμηθείτε την εικόνα της για να καταλάβετε τη σημερινή της αλλαγή και να νιώσετε τη νέα αρχή. Ένα μυστικό που συγκλώνησε. Είμαι από τους τυχερούς άτυχους γονείς και θα εξηγήσω μετά το τυχερούς που έχουν ένα παιδί εθισμένο στις ουσίες. Είναι αυτή η ανίατη αρρώστια, αυτός ο καρκίνος της ψυχής που έχει στόχο ορισμένους ανθρώπους. Πριν από 3 περίπου χρόνια η δημοφιλής τραγουδίστρια Άτζη Σαμίου εμφανίστηκε για ακόμα μια φορά μπροστά σε τηλεοπτική κάμερα. Ο λόγος ωστόσο δεν ήταν η προώθηση κάποιου δίσκου, αλλά ούτε και η επαγγελματική της πορεία. Η γνωστή ερμηνεύτρια, φανερά καταβεβλημένη, αποφάσισε να σπάσει την σιωπή της και να αποκαλύψει πως ο αγαπημένος της γιος, με την βοήθειά της, έδινε τον δικό του αγώνα για επιβίωση. Το πρώτο βήμα είναι να παραδεχτείς ότι χρειάζεται να αλλάξεις. Και αυτό είναι επίσης πολύ δύσκολο. Αυτό σαν μήνυμα απέναντι στους γονιούς. Κάποια στιγμή ο πατέρας του μου είπε: καμένο χαρτί, μην ασχολείσαι πια. Λυπάμαι που το λέω αυτό. Αλλά έπρεπε να το πω. Δεν είναι κάμενα χαρτιά, είναι πανέξυπνα πλάσματα. Όλος αυτός ο κακός εαυτός που βγαίνει προς τα έξω είναι τα φάρμακα, είναι οι ουσίες, τίποτε άλλο. Συγκινημένη, η δημοφιλής καλλιτέχνης υποστήριξε πως ένα από τα σημαντικότερα βήματα που έπρεπε να γίνουν ήταν να δείξει στο παιδί της πως πρέπει να βασιστεί στις δικές του δυνάμεις. Τον αφήνεις για να σταθεί στα πόδια του. Είναι, ας πούμε, τα πουλάκια, η μαμά και ο μπαμπάς, ας πούμε, τα μωρά τους τα αφήνουν, τα πετάνε στο κενό για να μάθουν να πετάνε. Είναι κάτι αντίστοιχο. Τον αφήνεις για να σταθεί. Είναι πέσε και κολύμπα. Και ρισκάρει τα πάντα εκείνη τη στιγμή. Όμως, μια μάνα που παρέχει στο παιδί της σε τέτοιες περιπτώσεις απλά του κλέβει το δικαίωμα στην αξιοπρέπεια